Πώς καθαρίζεις τα βάτια? Με αυτόν τον τρόπο. Πάμε Πατρός και τη δίκη τα Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Με αυτόν τον τρόπο καθαρίζουμε το κτήμα. Ο πυρομανής Πάτερ. Έτσι καθαρίζει ο τόπος. Ωραία, τι γίνεται. Ξέρεις πόσο ωραία είναι η φωτιά? Είναι απόλαυστη η φωτιά. Απόλαυση η φωτιά, Δόξα τω Θεώ. Κάναμε τις προσευχές μας και καθαρίζουμε το κτήμα. Κάπως έτσι όμορφα ειρηνικά και ήσυχα θα περάσει η μέρα. Φτάνει και η μάντρα. Πρέπει να λάβετε σοβαρά το θέμα της σωτηρίας της ψυχής σας. Και τα πράγματα είναι πολύ απλά. Θα πάτε να ζήσετε στα χωριά σας. Πώς θα ζήσετε? Με τους καρπούς που βγάζουν τα δέντρα. Η φυρικιά. Κάτω τα μήλα. Γιατί να πάτε στη Λαϊκή να αγοράσετε μήλα? Κοιτάξτε εδώ μήλα που έχουν πέσει. Μαζέψαμε εμείς τα καλά, αλλά και αυτά τρώγονται. Κοιτάξτε τη ραφυρίκια. Και αυτά τρώγονται. Θα διώξει τα συστήματα όλα. Αφημί, άμκα, κάρτες. Και θα έρθετε να ζείτε στο χωριό σας. Πρέπει να σοβαρευτείτε κάποτε. Έτσι δεν είναι? Δεν πρέπει να σοβαρευτείτε? Και να σφέρετε την ψυχούλα σας. Σιγά σιγά προχωράει, δουλεύει. Έτσι πρέπει να κάνετε. Μια όμορφη φυσική ζωή, προσευχή, αγροτικές εργασίες. Έτσι έζησαν και οι προγόνοι μας. Και μας άφησαν παρακαταθήκη πίσω. Μην περιμένετε να αλλάξει τίποτα προς το καλύτερο. Για το κοινωνικό σύνολο. Αλλάχτε εσείς τη ζωή σας. Μπορείτε να την αλλάξετε τη ζωή σας.
Τι θα κάνετε από εδώ και πέρα? Θα πάτε να διώξετε το αφημί στο Υπουργείο Οικονομικών, τον ΆΜΚΑ, τα γραφεία του ΆΜΚΑ και στο Υπουργείο Εργασίας, τις κάρτες και τα ευγέρια της τράπεζας και ό,τι όλο λάβατε όπου το λάβατε. Τις κάρτες κινητής τηλεφωνίας στις ατανιασμένες κινητές τηλεφωνίες Vodafone, Wind, Κοσμοτέ κτλ. Και μετά θα έρθετε στην προφητηλία. Γιατί για να σωθεί κάποιος πρέπει να βαπτιστεί. Και το νέο ημερολόγιο είναι πανέρεση, δεν έχει χάρη και μυστήρια. Χώρια που σε έχουν αφήσει όλο τον κόσμο αβάπτιστο γιατί δεν κάνουν τρίτη κατάδυση και ανάδυση. Αλλά για να βαπτιστείς, πριν από τη βάπτιση, την ακολουθία, το μυστήριο της βαπτίσεως, υπάρχουν οι αφορκισμοί. Και λες στους αφορκισμούς αποτάσσουμε του σατανά και πάει στη έδειξη αυτού και πάει στη λατρεία αυτού και πάει στην πομπή αυτού και συντάσσουμε τον Χριστό. Αφού αποτάσσουμε τον σατανά. Γι' αυτό λοιπόν πρώτα πρέπει να διώξει τα συστήματα, να αποταχθεί το σατανά και την ταυτοποίηση στον 666 και μετά να βαπτιστείτε. Για να γραφείτε στο βιβλίο της ζωής. Πώς θέλετε να γραφτείτε στο βιβλίο της ζωής, ενώ σας έχει προλάβει ο Αντίχριστος και σας έχει καταγράψει την κοσμοκρατορία του? Το ΆΜΚΑ είναι ο αριθμός μητρώου κοσμοκρατορίας Αντιχρίστου. Πάνε βαπτίζουν τα παιδιά, ψεύτο βαπτίζουν στο νέο ημερολόγιο, ή τα βαπτίζουν κανονικά στο Πάτριο και τα παιδιά τα έχει προλάβει ο Αντίχριστος γιατί με τη γέννησή τους έχουν γραφτεί στα μητρώα του. Πώς λοιπόν ψεύδονται οι ανάδοχοι και λένε αποτάσσουμε τον σατανά? Ούτε αυτοί τον έχουν αποταχθεί, ούτε αυτόν που βαπτίζουν έχει αποταχθεί η κοσμοκρατορία του Αντιχρίστου. Άρα για ποιο μυστήριο μιλάμε και για ποια ισχύ μπορεί να έχει ένα τέτοιο μυστήριο? Αφού διώξετε όλα τα συστήματα, εγώ στον προφήτη Ηλία να σας βαπτίσω. Και μετά καθόσαστε ένα χρονικό διάστημα στον προφήτη Ηλία. Και αργότερα σας παίρνω και ερχόμαστε στον Ταΐ για τον Άγιο. Όλα τα έξοδα της συντήρησής σας τα αναλαμβάνει ο Θεός. Και συνεργάτη του Θεός έχει κάνει εμένα τον Πανάθλιο. Για να συντηρηθείτε σε αυτή τη ζωή. Και ζείτε μια όμορφη ζωή όπως ζούμε εμείς. Και στην καρδιά μας μέσα έχουμε χαρά. Διότι ανήκουμε στη βασιλεία των ουρανών. Δεν ανήκουμε στην κοσμοκρατορία των σιωνιστών και εν συνεχεία του Αντιχρίστου. Κάντε αυτά που σας λέω. Σας περιμένω.